Είμαστε εδώ για να ανακοινώσουμε την πρώτη πανελλήνια παρουσίαση της στρατηγικής συνεργασίας της Medilco με την Nutrien. Η Nutrien είναι μια πολύ μεγάλη πολυεθνική αμερικάνικη εταιρεία με επιχειρηματικές μονάδες που εστιάζουν σε προϊόντα τεχνολογίας, σε προϊόντα αιχμής. Και θα έχουμε τη δυνατότητα να τα τοποθετήσουμε στην ελληνική αγορά και να τα ενσωματώσουμε στις νέες κατηγορίες προϊόντων μας. Welcome to Agrotica. It's actually the first time that Nutrien Ag Solutions is here in Agrotica, and we're doing it in a cooperation with Medilco Hellas. Why? Nutrien is a very big company, and we have a production of nitrogen, we have production of phosphorus. But we are in fact the largest producer in the world. As I mentioned, we're the largest potash producer, we're the third largest nitrogen producer in the world. So it's an extremely large business for us. We've got more than 2,000 retail facilities scattered in those 7 countries, over 4,000 agronomists. But now at this moment we want to extend, and we're looking for strong partnerships. When we found this in Greece and the Balkan area with this cooperation with Medilco. Πρόκληση είναι να βρούμε λύσεις για να έχουμε μια επιτυχημένη αειφορία, μια βιωσιμότητα. Ως προς αυτή την κατεύθυνση επενδύουμε σε στρατηγικές συνεργασίες, στρατηγικές επενδύσεις. Η αλήθεια είναι ότι συμμετέχουμε πάρα πολλά χρόνια, δεκαετίες, στην Διεθνή Έκθεση Θεσσαλονίκης. Η 30η όμως συμμετοχή μας είναι σημαντική και σταθμός. Είναι σταθμός διότι έχουμε τη δυνατότητα σήμερα και τη μεγάλη τιμή να ανακοινώσουμε τη νέα μας μονάδα στα Ινόφυτα. Μια μονάδα η οποία στοχεύει στο να παράγει κατηγορίες διαφοροποιημένων λιπασμάτων, specialty λιπασμάτων, κοκοδών και κρυσταλλικών. Θα είμαστε πάντα ένα βήμα μπροστά στην τεχνολογία. Αντί για slow release αποδέσμευσης λιπασμάτων θα παραχθούν ελεγχόμενης αποδέσμευσης λιπάσματα, τα οποία σήμερα δεν παράγονται στην ελληνική αγορά. Έχει προβλεφθεί στο project να υπάρχει in-house laboratory και κέντρο έρευνας και ανάπτυξης, έτσι ώστε να μπορούμε να στηρίζουμε τον επαγγελματία καλλιεργητή και να έχουμε την ευελιξία να προσαρμοζόμαστε γρήγορα στις ανάγκες του σήμερα και του αύριο. Εμείς μαζί σε μια νέα πορεία ανάπτυξης.